έπεψεν το η μάνα του, η όρκα η γκουάνα του, έξω να σεριανίσει, τον κόσμο να κρονίσει, να μάθει να αντριώνεται, για να επιβιώνεται ελεύθερο να ζήσει κάτω στις άκρες των ακρών, σε έναν κρεμμόνα μουδερό, στην τελειωσή του κόσμου, απ' έξω σκιών του νόμου, που πασιντζέρκουνται θερκά, μακρά χοντρά σαν τα βερκά, κι ο νόμος του δόσμου. Κύπρος 1974. 40 πίκες μες στη γη να βάλουν το κορμί μου, να βλαστήσει η λαντρή πέρκαλη η ψυχή μου. Τούτη η πέτρα η κότσινη, η κοτσινοσιλούσα, που ξέβην που τα έγκατα της γης αρροδαφνούσα και τα δέντρα γονάτισα και την επροσκυνούσα, εν η κραυγή της μάνας μου, ερήνης της Σερίνας, εν η αγκαλιά της σκάλης μου, λευκής της Ελαφίνας, εν η ιαχή της πάτρης μου, της Κυπρογερακίνας. Ο ήλιος βίνει μου το φως, μα φέγγει μου η οπλιά σας, με την πολλοσερκά σας, της ποιητικάς ο στεναγμός. Ο Κώστας Βασιλείου γεννήθηκε το 1939. Μεγάλωσε και ζει ως σήμερα στην Πάνο Δευτερά. Σπούδασε φιλολογία στο Πανεπιστήμιο Αθηνών από το 1958 μέχρι το 1963 και εργάστηκε ως φιλόλογος σε γυμνάσια και λύκεια της Κύπρου μέχρι το 1999. Ασχολήθηκε κυρίως με την ποίηση, αλλά και με το δοκίμιο, τη μελέτη και την αφήγηση. Άξονες στη ζωή του υπήρξαν η επαφή του με τη γη, και τα γεγονότα του 1974. Είναι παντρεμένος με 2 παιδιά και 2 εγγόνια. Λέξεις, λέξεις πικρά μου όνειρα, στάχια μου σιωπηλά ανάμεσα στα χάσματα. Θα σας τραβώ και σας τραβά το θαμμένο παιδί από τις ρίζες προς τα κάτω. Θα σας κρατώ και ας μου πληγώνετε τα χέρια ως το κόκκαλο λέξεις μου. Ο Κώστας Βασιλείου είναι ένας από τους σημαντικότερους ποιητές της γενιάς της Ανεξαρτησίας ή αλλιώς ποιητικής γενιάς του 1960, ο οποίος διακρίνεται για την βαθιά γνώση της ελληνικής γραμματείας στη διαχρονία της και γλώσσας, για τον πλούσιο διακειμενικό διάλογο με την ελληνική και παγκόσμια ποίηση, αλλά και για ένα ιδιόμορφο, ηρωνικό και σαρκαστικό τρόπο με τον οποίο αποτυπώνει ποιητικά την κοινωνική του πραγματικότητα. Η ποίησή του χωρίζεται ευκρινώς σε 2 περιόδους, σε 2 φάσεις. Ενώ στην πρώτη, από τη συλλογή Σκαμάνδριος Εχτορίδης Αστιάναξ το 1969,
μέχρι και την ποιητική σύνθεση «Η Λάμπουσα» το 1996. Έχουμε την κυριαρχία της πανελλήνιας σκηνής, αλλά έχουμε ταυτόχρονα και έναν λόγιο μοντερνιστή ποιητή, ο οποίος γράφει στα χνάρια της μοντερνιστικής γραφής στην Ελλάδα και ειδικότερα στα χνάρια της ποίησης του Γιώργου Σεφέρη. Έχουμε λοιπόν στην πρώτη περίοδο μια ποίηση σκοτεινή, πολύσιμη, δύσβατη νοηματικά. Στη δεύτερη περίοδο έχουμε την αφύπνιση, τη σαρωτική αφύπνιση της κυπριακής διαλέκτου από την εμβληματική συλλογή Κανόλος το 1997 μέχρι και σήμερα. Και έναν ποιητή ρεσπέρι, έναν ποιητή ποιητάρι, ο οποίος γράφει απλά και απευθύνεται με απλό και κατανοητό τρόπο στο ακροατήριο ή στους αναγνώστες του. Ο άνθρωπος Κώστας Βασιλείου είναι ένας εξαιρετικός άνθρωπος, ένας άνθρωπος που επειδή ακριβώς προέρχεται από αγροτική οικογένεια, έχει μέχρι σήμερα μια βαθιά επαφή με την κυπριακή γη, αλλά και μια ταπεινότητα που εγώ θεωρώ πάρα πολύ σημαντική, παρά το γεγονός ότι είναι σπουδαίος δημιουργός, σπουδαίος ποιητής. Επειδή κόψατε τα δάση μου για να κόψετε τα οικόπεδα σας και μιλάτε για τα Σούπολη, εκεί που δεν υπάρχει ούτε ένα τέλος. Επειδή κάψατε τους κήπους μου για να απλώσετε τα γήπεδα σας και μιλάτε για Ανθρούπολη, εκεί που δεν υπάρχει ούτε ένα άνθρωπος. Επειδή μορανθήκατε, επειδή σκοτώνετε τον ήλιο μου για να πλουτίσετε τα σκότη σας και μιλάτε για λάμπουσα, εκεί που δεν υπάρχει λάμψη, και μιλάτε για λάμπρα, εκεί που δεν υπάρχει φως, όμως υπάρχει ο κεραυνός και θα σας κάψει. Αν λοιπόν στην πρώτη ποιητική περίοδο θα ξεχώριζα την εμβληματική συλλογή Πιετά, που είναι γραμμένη στην Πανελλήνια Κοινή, η δεύτερη περίοδος ξεκινά λοιπόν από την εμβληματική συλλογή, όπως έχω πει, Κανόλος. Κανόλος σημαίνει στα Δευτερκώτικα, που είναι το χωριό που οποίον λατρεύει ο Κώστας Βασιλείου, τη Δευτερά, καλός λόγος. Είναι ένας αναστάσιμος λόγος λοιπόν, αφιερωμένος στους δύο ήρωες, τον Τάσο Ισαάκ και τον Σολομό Σολομού. Ο ποιητής έχει επηρεαστεί βαθύτατα από αυτό το γεγονός, το έχει παρακολουθήσει στην τηλεόραση και έχει γράψει αυτό το εξαιρετικό ποιητικό βιβλίο, την ποιητική σύνθεση, η οποία, αν δεν κάνω λάθος, μάλιστα αναγνώστηκε στο πρώτο μνημόσυνο του Σολομού Σολομού. Ο κύριος Κώστας Βασιλείου είναι συγχωριανός μου. Καταγόμαστε από τη Δευτερά. Αποτελεί ιδιαίτερη τιμή για μένα η αποδοχή της πρόσκλησης μου από τον ίδιο να έρθει στο σχολείο όπου υπηρετούσα και να διδάξει στους μαθητές μου το περιβαλλοντικό ποίημα «Επειδή», το οποίο ανθολογείται στο σχολικό εγχειρίδιο της Δευτέρας Γυμνασίου. Οι μαθητές κατενθουσιάστηκαν με το ύφος, την αυξομοίωση της φωνής. Για όσους τον γνωρίζουν, την χαρακτηριστική κίνηση των χεριών, το επιβλητικό ύφος του κύριου Κώστα. Έκτοτε αναπτύχθηκε μεταξύ μας μια ιδιαίτερη επικοινωνία. Αρκετές είναι οι φορές που τον επισκέφτομαι στο σπίτι του για μια χαλαρή κουβέντα. Στον αποχαιρετισμό πάντοτε θα μου δώσει κάτι από το περιβόλι.
ως γνωστό, είναι και ρεσπέρης, μια ιδιαίτερη αγαπητική σχέση με τη γη. Ένα μπουκέτσο λουλούδια, λίγα φρούτα, λίγες ελιές. Όμως, από όλες αυτές τις επισκέψεις, μια θα μου μείνει έντονα χαραγμένη στη μνήμη. Καλοκαίρι του 2023, Ιούλιος, λίγες μέρες μετά τον θάνατο της γιαγιάς Ελένης, της γιαγιάς μου, η οποία μεγάλωσε τον ορφανό πατέρα μου και τον θείο. Δεν μπόρεσε να παραστεί στην κηδεία της, έγραψε όμως για την γιαγιά Ελένη ένα ποίημα. Μου έδειξε τη σελίδα στο τετράδιό του, μου απάγγειλε το ποίημα ή καλύτερα το τραγούδισε, γιατί είναι γραμμένο στη βάση, στη μουσική ενός γνωστού τραγουδιού, και δράτω με της ευκαιρίας να το απαγγείλω. Ελένη, του Τσίγκου και του Γιακουμή, η πενεμένη, υπέρκαλη, υπέρτικα η πλουμισμένη, η γιασουμιά μες στην πάνω γειτονιά. Ελένη, πανάγιωσες 6 παιδιά, κι ακόμα 2 της ερηνιάς, τα ορφανεμένα, τώρα κλαμμένα για σένα τη Σελιονιάν. Καλό παράδεισο, Ελένη, η Γιακουμίνα, η Κιουλσαπά, η Μουσεθιά, η Ελαφίνα, σε ένα λιβάδι με σε γάργαρα νερά. Ενώ κοιτάζω από το παράθυρο, εκείνη η λευκοθέα απλώνει τα σεντόνια στην αυλή και είναι σαν να ζυγάζει τις μεγάλες άσπρες της φτερούγες να αναλυφθεί. Μα προσπαθώντας να σταθεί, στηρίζοντας τα χέρια του στα γόνατά της, την εμποδίζει ο βασιλιάκας. Ο Μιχάλης Πασαρδής έγραψε τα εξής κολακευτικά για τον Κώστα Βασιλείου. Χαίρομαι που μου δίνεται η ευκαιρία να απαγγείλω ένα ποίημα του αγαπημένου μου φίλου Κώστα Βασιλείου, που τον τιμώ ισότιμα και σαν ποιητή και σαν άνθρωπο. Όταν συμπίπτουν αυτές οι δύο ιδιότητες, τότε το πράγμα γίνεται μια πλήρης αρμονία. Τον ευχαριστώ που υπάρχει, που παίρνει πρωτοβουλίες, που καταθέτει κάθετο και συχνά πυρακτωμένο λόγο, μετέχοντας στα κοινά με τον δικό του παραγωγικό και δημιουργικό τρόπο. Το λέιν της βασιλιτσάς μοιάζει με το δικό σου, που σαν και σεν Μοσκολοά πάντα μες στο στενό σου, πανί 10 μυρωθιές άμα να τις κοντέψεις, που παίρνει ψήλος και δροσιάν, που δίπλα της να ρέξεις. Η Αφροδίτη της Μήλου. Να κόψουμε το δεξί χέρι, είπε ο Ρημάχο, από τον καρπό, να το πετάξουμε στους σκύλους. Το αριστερό να κόψουμε, είπε ο Ρημάχο, απ' την αγκώνα να το πετάξουμε στους λύκους. Όχι πως δεν θα σας άξιζε, κλονάρια μου, τους είπε η Ρημαχώνα, να σας κόψω και τους δυο από τη ρίζα να ησυχάσω. Μα θα ησυχάσω, θα είμαι βέβαια ωραία, ίδια απαράλλαχτη η συνονόματή μου από την Μήλο, Κοτσονάτη, Αφράτη και Μοιραία. Αλλά τι τα θέλεις, μια γυναίκα με κομμένα χέρια δεν διαφέρει και πολύ
όπως και να το κάνουμε, αποκαβλεί. Ξεκίνησε μια πολύ ωραία γνωριμία, φιλία. Κάναμε πάρα πολλές συνδιοργανώσεις στο Στρόβολο. Το 2019 μάλιστα κάναμε μια πολύ τιμητική εκδήλωση για τα 80 χρόνια του, που τον είχε συγκινήσει πάρα πολύ και συνεχίσαμε να είμαστε πολύ καλοί φίλοι και να τον εκτιμώ κάθε μέρα και περισσότερο, γιατί πραγματικά είναι άνθρωπος, ανθρωπιστής, βαθύς γνώστης πολλών πραγμάτων. Η ευρυμάθεια του είναι τρομερή και στο ποιητικό μέρος ακούσαμε και ξέρουμε όλοι και διαβάζουμε ότι είναι πάρα πολύ πλούσιο το έργο του. Θα σταθώ μόνο στις ρημάδες, ένα ιδιαίτερο και ιδιότυπο ποιητικό του είδος, που χαίρεται να λέει ότι ο ποιητής, ποιητάρης, τα έγραφε, είναι ένα επιστολογικό είδος γραφής, το οποίο απίφθινε σε φίλους του, συγκεντρώσεις, για πολλά γεγονότα. Με αυτές τις ρημάδες, όπως τις ονόμασε ο ίδιος, ήθελε να τις απαγγέλει και μαζί με την απαγγελία ήταν σίγουρος ότι από μέσα του ανάβληζε μουσική, όχι μόνο απαγγελία. Και ήθελε και να τα τραγουδάει και αν έβρισκε και κανένα ή αυλό ή κάτι, να υπάρχει και μουσική. Οπότε ήταν ένα πάρα πολύ ιδιαίτερο και παράξενο για μένα είδος. Η Αναστασιά, αν θα σου γράψουν 5 λούρες πας στην πλάκα σου, να πάνε να φέρουν τον Εσχύλο να σου τες χαράξει με τον ίσιο. Δαμέ ενθαμμένος ο Σολομός, ο γιος του Σολομού, που τα κοτσινοχόρκα ο παραλιμνίτης, μα δεν θα αρκέστε πως εμπεθαμένος. Όποιος θέλει να μάθει για τη λεβενιά του, να πάει να του την πούν οι Τούρκοι που τον επράξαν, η Δερίνια που εκοτσίνησε που την γεματοσάν του, η Κύπρος ούλη που εξυλαμπράκησε που την Αναστασάν του. Στο πλαίσιο μιας ξενάγησης που θέλησε ο φίλος και συνάδελφος στα σχολεία για χρόνια πολλά, Κώστας Βασιλείου, να μου κάνει στη Δευτέρα, αρχίσαμε από το χώρο της Παναγίας της Χρυσοσπηλιώτισσας. Εκεί κάτω μου περιέγραφε ότι έζησε τα παιδικά του χρόνια. Μάλιστα, υπό τη σέπιν της Παναγίας ετώνιζε. Στη συνέχεια, περάσαμε από το σπίτι του Παντελή Μηχανικού και καταλήξαμε στην ελιά του προπάπου του. Μιλούσε για αυτήν με πολλή συγκίνηση και εκείνη ακριβώς τη στιγμή μας ήρθε και η ιδέα να γράψουμε κάτι μαζί σε σχέση με την ελιά. Και προέκυψαν τα λαλαγκούθια, τα οποία περιλαμβάνουν 4 ποίηματα του Κώστα Βασιλείου και 4 δικά μου διηγήματα. Στο τέλος του περιπάτου μας, έκαμε αναφορά σε έναν παλιό μαθητή μας, ο οποίος, όπως μου είπε, αναφέρθηκε σε μια περιοχή σε ένα χωριό κοντά στη Λευκοσία, που ονομάζεται Ζηθκιώνας. Απόρρισα και μου επεξήγησε ότι σύμφωνα με την παράδοση, εκεί είχε ένα εξοχικό ο Ζήνωνας ο Κητιέας. Οπότε, παίρνοντας όλα αυτά τα στοιχεία που θεωρώ ότι συνιστούν την ταυτότητα μας, αυτή που ο Κώστας ο Βασιλείου θέλησε να εκφράσει με το έργο του, έγραψα ένα διήγημα το οποίο και του αφιέρωσα.
με τίτλο «Ο Ζητιώνας». Διαβάζω το τελευταίο απόσπασμα. Στο μεταξύ η βροχή δυνάμωσε. Τότε είδα τον ποιητή μας να βγάζει τα παπούτσια του, να τυλίγει ψηλότερα τα παντελόνια του, να ορθώνει το κορμί του και, σηκώνοντας τα χέρια πάνω, να χορεύει μέσα στο λασπωμένο χωράφι. Χωρίς να το πολύ σκεφτούμε, κάναμε το ίδιο. Αλλού βουλιάζαμε για καλά, μα το δυσκολότερο ήταν όταν τα πόδια μας έβρισκαν πάνω σε αρχαία θραύσματα πυλού. Ματώναμε και συνεχίζαμε. Μας κυρίεψε τέτοια υπερδιέγερση που δεν πονούσαμε πια. Μας μεθούσε το λασπωμένο χώμα, ποτισμένο τώρα και με το δικό μας αίμα. Και δεν έμειναν τα πράγματα ως εκεί. Ξαφνικά έκαναν την εμφάνιση τους ο Κώστας Μόντης και ο Παντελής Μηχανικός, με ακόμα μεγαλύτερη ένταση στις κινήσεις τους. Και τέλος παρουσιάστηκε ο μέγας οικοδεσπότης, κρατώντας από το χέρι την Παναγία. «Καλώς ορίσατε στο εξοχικό μου», φώναξε γεμάτος χαρά και οικειότητα ο Ζήνωνας ο Κητιέας. Μπήκαν εκείνοι μπροστά και έσυραν το χορό. Ο Ευαγγελισμός της Λιγερής. Είστε, κι αν είστε εσείς τα λιγερά κλονάρια μου, και σχέστε και λυγίζεστε και ψυντροκανακίζεστε, εγώ είμαι η λιγερή ροδιά που σας εκτρέχω, εγώ είμαι η λιγερή ροδιά που σας συνέχω, κι αν δεν γνωρίζετε, κι αν δεν αναγνωρίζετε την ύπαρξή μου, κι αν ακόμα με αρνιέστε, έξω από μένα δεν υπάρχετε. Μέσα μου γεννιέστε, μέσα μου πεθαίνετε και μέσα μου ξαναγεννιέστε. Έξω από μένα δεν αθίζετε, δεν ροδοκοκκινίζετε. Έξω από μένα δεν μπορείτε να σταθείτε και να αντισταθείτε. Εγώ η ρίζα, εγώ ο κορμός, εγώ η πηγή, εγώ το φως, εγώ η ζωή και η Ανάσταση. Ο Κώστας Βασιλείου πολύ συχνά τον ακούγαμε να λέει «Είμαι ρεσπέρης». Ρεσπέρης της γης του, και μάλιστα είχε πολύ συνδεθεί με την πέτρα, το χώμα, τα δέντρα του χωριού του και πάντα ήταν εκεί. Εγώ θα τον έλεγα τον Κώστα Βασιλείου ρεσπέριν της ποίησης. Ο Κώστας Βασιλείου σπέρνει λέξεις και φυτρώνουν ποίηματα. Ποίηματα μάλιστα τα οποία υπεραγαπά, σέβεται και νιώθει ότι είναι μια ιδιαίτερη προσφορά στον συνάνθρωπό του αυτή η στίχη, που βγαίνουν βέβαια μέσα από αλήθειες, μέσα από πάθη, μέσα από ιστορικά γεγονότα, αλλά προπάντων μέσα από αγάπη για τον τόπο και τον άνθρωπο. Έκανε δώρα ο Κώστας Βασιλείου στην πατρίδα μας, δώρα τα οποία θα μείνουν διαχρονικά, θα διδάσκουν, θα ψυχαγωγούν, ακόμα και θα γράψουν την δική τους σημαντική ιστορία των κυπριακών γραμμάτων. Η Αθασιά. Πονάρτη η ώρα μου, παιδάκια μου. Φύνω σας βασιέτσι, όπως είναι το αντέτσι, να μου σφαλίσετε τα ματάκια μου, να είμαι σαν πλάσμα που κοιμάται, για να μην αρρωστημάτε. Δεν θέλω να με κλάψετε, πάρτε με και τάψτε με, στα μπέλη στα φτερικερά, στην πέμπτη δρόμη κάτω από την Αθασιά, στον όκτο που μου οδείχτηκε σαν δρόπης ο Θεός, αστραπή και κεραυνός. Κι άμα ενάρτη ξαστεριά, σ' όλη την Κύπρου λευτεριά, που μια μερκάνος άλλη,
που τον ακάμαν του Θωμά ως του Απόστολου Ανδρέα τα Κροβιάλη, να έρθετε να με κράξετε, 3 φορές να ταράξετε και σπέτρες πονολούκος, έφυγε και ούλη μας ο Τούρκος. Τότε σε να βλαστήσω κι ο Φατασά να ζήσω. Αν βουληθώ να σ' αρνηθώ, να σ' απολυσμονήσω, να μεν ευρώ νερό να πιω, με δάκρυ να δακρύσω. Να ανοίξουν την καρδούλα μου, βρίσκουσαι φυτεμένη, πατρίδα μου, μια Νατασά, μίγδαλα φορτωμένη. 40 πύχες μες στη γη να βάλουν το κορμί μου, πάλι να ποταυρίζεται πάνω σου η ψυχή μου. Ο Κώστας Βασιλείου σκέφτεται και γράφει προς όφελος μας, εμάς τους Κυπρίους. Γιατί πιστεύει ότι καθαγιάζει με το έργο και τη ζωή του τον πολιτισμό μας.